Το πώς φτάσαμε ως εδώ είναι μεγάλη κουβέντα. Φτάσαμε ως εδώ γιατί μας φέρατε κι εσείς εδώ. Οι θεατές από εκεί ψηλά. Δεν τελέσατε έγκλημα μόνον διαπράξεως που μας ψηφίσατε ως ανάξιους διαδόχους πανάξιων προγόνων, αλλά και διαπαραλήψεως. Μάλιστα, κύριε, διαπαραλήψεως. Διότι ανεχόσασταν όλα αυτά τα χρόνια, μην πω, ενθαρρύνατε κιόλας το βουλημικό σαράκι της εξουσίας να κατατρώει το τίμιο ξύλο της ίδιας σας της συνείδησης, της ίδιας σας της ψυχής. Η ηθική κρίση των λαών δεν παρουσιάστηκε μια νυχτή. Εννοείται πως όχι. Τα πάντα ξεκινούν από τις αξίες. Ο κόσμος άκουγε αξία και το μυαλό του πήγαινε σε χρηματιστήρια, σε ομόλογα, σε τζίρο, σε ισοτιμίες. Κανενός το μυαλό δεν πήγαινε στην ανθρώπινη τιμή, που ποδοπατιέται καθημερινά στους δρόμους των πόλεων από την ανεργία, την απόγνωση, τη στέρηση της ελπίδας. Το πρόβλημα ξεκινά από τη στιγμή που η αξία του κουστούμιου ξεπερνά την αξία του ανθρώπου που το φορά. Τι στέει λοιπόν? Αυτά τα παιδιά που βγαίνουν εκατοντάδες άνεργα από τις σχολές. Αυτά τα παιδιά που ως πολιτικοί τους τάζουμε τον ουρανό με τα άστρα χωρίς να υπολογίζουμε ότι μια μέρα αυτά θα σταματήσουν να λάμπουν. Αυτά τα παιδιά που αντί να μαθαίνουν φερμπίν για τον ξεριζωμό της Κύπρου, για τη γενοκτονία των Ποντίων, μελετούν τα στατιστικά της παραγωγής βαμβακιού στη δεκαετία του 20.